Εφηβικό πρωτάθλημα της ιστορίας του κατέκτησε ο Διομήδης. Στην τελική φάση που πραγματοποιήθηκε και ολοκληρώθηκε στο Άργος, οι Λύκοι κατέλαβαν την πρώτη θέση στο μίνι πρωτάθλημα των 6 ομάδων και κατέκτησαν τον τίτλο αίτητοι με 4 νίκες και 1 ισοπαλία. Τη δεύτερη θέση και το αργυρό μετάλλιο πήρε ο Φίλιππος της Βέρειας και την τρίτη θέση και το χάλκινο μετάλλιο κατέκτησε η Χάνθ. Ο προπονητής του Διομήδη, Δημήτρης Δημητρούλιας, που πρόσθεσε άλλο ένα μετάλλιο στη συλλογή του, δήλωσε συγκινημένος για αυτή τη μεγάλη επιτυχία των μικρών Λύκων και ότι πλέον ο Διομήδης δεν έχει μόνο παρελθόν και παρόν, αλλά και λαμπρό μέλλον. Για μένα είναι ιδιαίτερη συγκίνηση, γιατί είναι μια ομάδα η οποία ξεκίνησε με φοροεμένα από τα Μίνι πριν από 5 χρόνια και είναι μια ομάδα που έκανε μια πολύ μεγάλη διαδρομή στον χώρο. Όπως ξέρετε, έχει και άλλα μετάλλια και σχολικά αλλά και σωματιακά, αλλά σαφέστατα ποτέ το χρυσό. Στην τελευταία τους λοιπόν χρονιά ως έφηβοι, τα παιδιά αυτά κάνανε αυτό που έπρεπε να κάνουν. Πήραν ένα χρυσό μετάλλιο, δείχνοντας ότι το άθλημά μας στην πόλη μας και στην περιοχή μας έχει βάσεις. Δηλαδή πλέον δεν είναι μια μεγάλη πρώτη ομάδα που αποτελείται από παίχτες που δεν είναι από την περιοχή, αλλά ακολουθεί από πίσω της ένα πολύ σοβαρό και πολύ καλά δουλεμένο υλικό, όπως είναι αυτά τα παιδιά, στα οποία προσδοκούμε να είναι η αυριανή μας ομάδα στην πρώτη εθνική κατηγορία. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό ότι είναι η πρώτη ομάδα την οποία ξεκίνησε ο Δημήτρης ο Δημητρούλιας και δίνει και την ποιότητα της δουλειάς του. Είναι μια ομάδα παιδιών οι οποίοι δούλεψαν πολύ και το αποτέλεσμα αυτής της πολύ μεγάλης δουλειάς είναι ιδιαίτερα σημαντικό για τον τόπο μας. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς και σαν Περιφέρεια Πελοποννήσου θα είμαστε δίπλα σε όλες αυτές τις ενέργειες τις αθλητικές, τις οποίες μπορούμε να στηρίξουμε, σε όλες αυτές τις διοργανώσεις τις οποίες μπορούμε να χρηματοδοτήσουμε, με κυρίαρχο στόχο την ανάδειξη του τοπικού ταλέντου. Και αυτό το κάνουμε σε όλα τα αθλήματα με πολύ μεγάλη χαρά. Το handball έδειξε ότι μπορεί να φέρει και άλλες μεγάλες διακρίσεις στην περιοχή μας. Μπράβο τους σε αυτά τα παιδιά, είναι ιδιαίτερα σημαντικό που αυτή η διαδρομή κατέληξε σε ένα χρυσό μετάλλιο. Με αυτά τα παιδιά ζήσαμε ένα πολύ όμορφο παραμύθι αυτά τα χρόνια, με πολλά συμβάντα, πολλά παιδιά φύγαν, αλλά ήρθανε που κολούσαν στην νοοτροπία. Καταφέραμε μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα και με ένα ντιζαβαντάζ σε σχέση με τους αντιπάλους μας, με την έννοια ότι ξεκινήσαμε αργά από ηλικίες πρώτη-δευτέρα γυμνασίου. Καταφέραμε στο κλείσιμο, γιατί φέτος είναι η τελευταία χρονιά των περισσότερων παιδιών στην κατηγορία των εφήβων, καταφέραμε στο κλείσιμο να πανηγυρίσουμε ένα πανελλήνιο πρωτάθλημα που καταλαβαίνετε για μένα είναι πάρα πολύ συγκινητικό. Είναι η φουρνιά που με ανέδειξε και τους ανέδειξα. Μέσα από αυτούς οι άνθρωποι της διοίκησης πιστέψαν σε μένα και μου ανέθεσαν την αντρική ομάδα και καταφέραμε όλα αυτά. Άρα για μένα η συγκίνηση και η στιγμή που θα δω να σηκώνουμε ένα πανελλήνιο πρωτάθλημα είναι πολύ σπουδαία. Είναι μια πολύ μεγάλη διάκριση. Ήταν μια διάκριση που μας έλειπε από το παλμαρέ μας, μια διάκριση στα ηλικιακά πρωταθλήματα. Στην ουσία αυτή η ομάδα είναι η πρώτη σοβαρή ενασχόληση του Διομήδη με τις μικρές ηλικίες και ανταμείφθηκαν πάνω απ' όλα οι κόποι των παιδιών μετά από 5-6 χρόνια σκληρής προσπάθειας στα γήπεδα. Φτάσαμε αρκετές φορές κοντά στην πηγή, είχαμε μια τρίτη θέση. Μια τρίτη θέση επίσης στους παιδες, συγκεκριμένη ομάδα που ήταν όταν ήταν πιο μικρή. Αυτή τη φορά ήρθε το χρυσό, είμαστε πολύ χαρούμενοι. Ευχαριστούμε τα παιδιά πάνω απ' όλα για τη διάκριση που προσέφεραν στο σύλλογο. Ήσασταν επικεφαλής της οργάνωσης της τελικής φάσης, ευχαριστημένος από οργανωτικά από τα... Θεωρώ ότι τα πήγαμε πολύ καλά. Ήταν μια απαιτητική διοργάνωση, ένα πενθήμερο στην ουσία με αυξημένες υποχρεώσεις. Φιλοξενήσαμε 5 ομάδες. Αυτό που έχω να πω με βάση το input που είχα από όλες τις ομάδες, ότι είναι ευχαριστημένες από τη φιλοξενία μας και αυτό είναι που μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Εγώ από την πλευρά μου θα ήθελα να ευχαριστήσω όλες τις ομάδες και κυρίως τους αθλητές των ομάδων και για την αγωνιστικότητα, αλλά κυρίως για το ήθος που έδειξαν στους αγώνες. Αυτό είναι το ζητούμενο, ειδικά σε διοργανώσεις αυτών των ηλικιών. Είναι πολύ μεγάλη τιμή. Με όλα τα παιδιά εδώ γνωριζόμαστε. Κάναμε μια αρχή βασικά πριν από 5 χρόνια. Δουλέψαμε πάρα πολύ σκληρά. Είχαμε κάποιες κατακτήσεις στο παρελθόν, αλλά πάντα το χρυσό είναι το πολυπόθητο. Έλειπε ακριβώς. Σήμερα καταφέραμε να πάρουμε μια νίκη η οποία μας έδωσε την πρωτιά με άνεση, αίτητη, το κυριότερο, αίτητη, και πλέον είναι ένα συναίσθημα που δεν θα το ξεχάσω ποτέ πιστεύω και είναι πρώτη φορά που το αισθάνομαι αυτό. Δεν έχω συνειδητοποιήσει ακόμα τι σημαίνει να είσαι πρώτος ακόμα για αρχή. Είμαστε πολύ χαρούμενοι ύστερα από 5 χρόνια, όπως είπε και ο Χαντέλης πριν,
καταφέραμε επιτέλους να φτάσουμε στην κατάκτηση του χρυσού. Πριν 2 χρόνια είχαμε καταφέρει να φτάσουμε στην πηγή, αλλά ουσιαστικά δεν ήπιαμε νερό αφού φέραμε ισοπαλία στον τελευταίο αγώνα. Ωστόσο πλέον νομίζω ότι είμαστε πλήρης, δηλαδή καταφέραμε και φτάσαμε στο στόχο μας. Όταν ξεκινήσαμε πριν χρόνια είχαμε πει ότι θα κάνουμε πρωταθλητισμό, αυτό προσπαθούμε όλα τα χρόνια με προπόνηση και επιτέλους φτάσαμε στη δικαίωση. Τι ήταν αυτό που είχε η ομάδα? Άμυνα, πάθος, πολύ πάθος και τον κόσμο. Ο κόσμος μας έχει βοηθήσει πολύ. Αλλά κυρίως το βασικό συστατικό μας νομίζω ότι είναι η χημεία που έχουμε μεταξύ μας. Είμαστε μια οικογένεια, αδέρφια όλοι, είμαστε 5 χρόνια όλοι μαζί. Πού θα αφιέρωνες το μετάλλιο και την πρώτη θέση? Πού αλλού, στα αδέρφια μου. Στα αδέρφια μου, σε αυτούς. Έχουμε περάσει τόσα όλα τα χρόνια και είναι κάτι το οποίο το θέλαμε πάρα πολύ.